Τι ισχύει με τον νέο νόμο που ψηφίστηκε για τη 13ωρη απασχόληση, ας το συζητήσουμε. Με τον νόμο 5239 του 2025 που ψηφίστηκε στις 17 Οκτωβρίου, επιτρέπεται σε έναν εργαζόμενο η απασχόληση στον ίδιο εργοδότη έως 13 ώρες την ημέρα. Πάμε να δούμε τι γινόταν παλιά. Με το παλιό καθεστώς επιτρεπόταν έως 12 ώρες απασχόληση στον ίδιο εργοδότη, όπου οι παραπάνω 12 ώρες μπορούν να χωριστούν σε 8 ώρες κανονικό συμβατικό ωράριο, 1 ώρα υπερεργασία και 3 ώρες υπερορία. Επιπλέον, επιτρεπόταν η 13ωρη απασχόληση σε 2 και παραπάνω εργοδότες. Με τα παραπάνω δεδομένα, μια υποθετική ημέρα του εργαζομένου χωρίζεται σε έως 13 ώρες απασχόλησης και 11 ώρες υποχρεωτικής συνεχόμενης ανάπαυσης. Άρα, στην περίπτωση που ένας απασχολείται σε έναν εργοδότη, 9 με 5 θα είναι η κανονική του απασχόληση, 5 με 6 θα είναι η υπερεργασία, 6 με 9 θα είναι η υπερορία και 9 με 8 το πρωί της επόμενης ημέρας θα είναι η 11ωρη υποχρεωτική ανάπαυση. Το ίδιο παράδειγμα σε 2 εργοδότες μπορεί να γίνει ως εξής: 9 με 5 η κανονική απασχόληση στον πρώτο εργοδότη, 5 με 6 1 ώρα υπερεργασίας στον πρώτο εργοδότη, 6 με 10 μια part-time 4ωρη απασχόληση σε δεύτερο εργοδότη και 10 με 9 το πρωί της επόμενης ημέρας οι 11 ώρες υποχρεωτικής ανάπαυσης. Με το νέο καθεστώς, το μόνο που αλλάζει είναι η μία επιπλέον ώρα υπερορία. Άρα, στις 13 ώρες που έχει το δικαίωμα ένας εργαζόμενος και το δικαίωμα μια επιχείρηση να τον απασχολεί, είναι 8 ώρες κανονικό ωράριο, 1 ώρα υπερεργασία και 4 πλέον ώρες υπερορία. Όσον αφορά την αμοιβή ενός εργαζομένου για την υπερεργασία και την υπερορία, για την υπερεργασία είναι το ωρομίσθιό του προσαυξημένο με 20% και για την υπερορία είναι το ωρομίσθιο με προσάυξη 40%. Ένα παράδειγμα για έναν εργαζόμενο ο οποίος θα απασχοληθεί 13 ώρες σε μία ημέρα και το ωρομίσθιό του είναι 5 ευρώ, θα είναι 40 ευρώ για το κανονικό του 8ωρο, 6 ευρώ για τη 1 ώρα υπερεργασία και μετά η κάθε 1 ώρα για την 4ωρη υπερορία θα αμείβεται με 7 ευρώ. Άρα συνολικά 28 ευρώ για τις 4 ώρες υπερορία. Το συνολικό της ημέρας του θα είναι 74. Το θετικό του νόμου είναι ότι δεν έχει πειράξει καθόλου το παλαιό ανώτατο όριο για τις ετήσιες υπερορίες, το οποίο παραμένει 150. Άρα, δεδομένου αυτών των 150 ωρών το χρόνο που έχει δικαίωμα ένας εργοδότης να απασχολήσει υπεροριακά έναν εργαζόμενο, η δυνατότητα 13ωρης απασχόλησης είναι περίπου για 37 ημέρες. Δηλαδή, αν διαιρέσουμε τις 150 ετήσιες ώρες με 4 ώρες υπερορία που έχει το δικαίωμα να απασχοληθεί ένας εργαζόμενος, μας βγάζει 37,5. Δεδομένου ότι έχουμε 52 εβδομάδες μες στο έτος, προκύπτει μία ημέρα 13ωρης απασχόλησης περίπου στη 1,5 εβδομάδα. Πέραν των παραπάνω υπολογισμών, των ορμισθίων, των υπεροριών και των λοιπών, θα ήθελα να αναφερθώ σε 2 ελέφαντες που υπάρχουν στο δωμάτιο, για τους οποίους δεν έχω δει να συζητάει κάποιος, για παράδειγμα, στο δημόσιο διάλογο, στην πολιτική συζήτηση που έχει γίνει, δεν έχω δει να ασχολούνται τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ασχολούνται μόνο με τις 13 ώρες αυτές καθ' αυτές. Οι οποίοι 2 ελέφαντες είναι ένας μεγάλος και ένας μικρός. Ο μεγάλος, ο οποίος είναι και ο πιο σημαντικός για μένα, είναι το γεγονός ότι πολλοί εργαζόμενοι, ιδιαιτέρως στο κομμάτι των εργασιών γραφείου, δουλεύουν επιπλέον ώρες πέραν του συμφωνηθέντος ωραρίου, χωρίς επιπλέον αμοιβή. Αυτό κυρίως το συναντάμε στις δουλειές γραφείου, γιατί στις δουλειές που απαιτούν χειρονακτική εργασία δεν υπάρχουν πολλοί εργαζόμενοι. Οπότε εκεί πέρα και οι εργοδότες έχουν καταλάβει ότι δεν μπορούν να απασχολούν εργαζομένους χωρίς να τους πληρώνουν, δηλαδή να καταπατάνε τα εργασιακά τους δικαιώματα. Οπότε εκεί πέρα βλέπουμε ότι και ξεκινάνε οι εργαζόμενοι με μεγαλύτερο μισθό και αν χρειαστεί να απασχοληθούν εξτρά, πληρώνονται και πολλές φορές πληρώνονται και παραπάνω από τον νόμο, δηλαδή τις προσαυξήσεις 20% και 40%. Οπότε δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Εκεί πέρα που υπάρχει πρόβλημα είναι ξεκάθαρα σε ανθρώπους οι οποίοι θα πάνε 9 η ώρα το πρωί, θα ανοίξουν τον υπολογιστή τους, θα κάνουν δουλειά στον υπολογιστή και μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, να απαιτηθεί από τη δουλειά να κάτσουν μέχρι 5.30, ας πούμε, ή μέχρι 6. Αυτή την επιπλέον ώρα, όχι απλά δεν την πληρώνονται με ένα επιπλέον ωρομίσθιο ή με την προσάυξη, δεν την πληρώνονται καθόλου. Αυτό το πρόβλημα υπήρχε, υπάρχει και δυστυχώς θα συνεχίσει να υπάρχει αν κρατικοί φορείς δεν μπουν μπροστά και δεν ασχοληθούν με ουσιαστικούς ελέγχους επιχειρήσεις να αγκαλιάσουν αυτό το πρόβλημα και να προσπαθήσουν να το λύσουν. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι το οποίο είναι στα πλαίσια αυτού που προανέφερα είναι το γεγονός ότι δεν είναι πολύ εύκολο στον εργαζόμενο να αρνηθεί την επιπλέον εργασία. Η δυνατότητα άρνησης ενός εργαζομένου για την επιπλέον αυτή ώρα είναι κάτι το οποίο πολυδιαφημίστηκε. Στην πράξη όμως δεν είναι
είναι εύκολο να πει κάποιο ότι ξέρεις τι, δεν μπορώ να δουλέψω εξτρά. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ότι αν δεν υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος, γενικά ένας εργαζόμενος δεν μπορεί να αρνηθεί την επιπλέον απασχόληση από τη στιγμή βέβαια που θα την πληρωθεί κιόλας. Άρα, γενικά το κομμάτι ότι υπάρχει η δυνατότητα άρνησης από πλευράς εργαζομένου είναι ψιλοάκυρη. Δεν μπορεί να εφαρμοστεί, δεν μπορεί να ελεγχθεί αν δεν υπάρχει καταγγελία του εργαζομένου ότι ξέρεις τι, εγώ του αρνήθηκα για το χ λόγο και αυτός, για παράδειγμα, με απέλησε ή με απείλησε ότι θα με απολύσει. Ο πιο μικρός ελέφαντας και ο δεύτερος ελέφαντας που θέλω να αναφερθώ είναι το γεγονός ότι δεν υπάρχει πραγματικά ανάγκη για 13ωρη απασχόληση. Όπως είπαμε και πιο πριν, αν απαιτηθεί σε μια δουλειά γραφείου οι εργαζόμενοι να απασχοληθούν επιπλέον, δυστυχώς απασχολούνται χωρίς επιπλέον αμοιβή. Εάν χρειαστεί ένας εργατοτεχνίτης να απασχοληθεί από τους εργοδότες του, επιπλέον πληρώνεται και μπορεί να πληρωθεί και πολύ καλά κάποιες φορές. Οπότε γενικά η αγορά έχει ψιλορυθμιστεί. Σε κάποια σημεία, όπως στην περίπτωση των υπαλλήλων που δεν έχουν σχέση με χειρονακτικές εργασίες, είχε ρυθμιστεί λάθος, και στις περιπτώσεις όπου έχουν σχέση με χειρονακτικές εργασίες, είχε ρυθμιστεί πιο σωστά. Όχι πάλι τέλεια, πάλι και εκεί πέρα υπήρχαν ανισότητες και αδικίες, αλλά είχε ρυθμιστεί. Οπότε, άμα κάτσει κάποιος και δει σαν εξωτερικός παρατηρητής στην αγορά, το 13ωρο ήταν κάτι που δεν το χρειαζόταν ο κόσμος. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι το οποίο απασχολεί πιο πολύ τους εργοδότες είναι το γεγονός ότι πόσο αποδοτικός μπορεί να είναι ένας εργαζόμενος, ο οποίος είναι από τις 9 η ώρα στην εργασία του, 9 το πρωί, που σημαίνει ότι ανάλογα με το πόσο μακριά κιόλας είναι από τη δουλειά του, έχει ξυπνήσει από τις 8, από τις 7.30, από τις 7, και έχουμε φτάσει στην 12η ώρα, δηλαδή είμαστε 9 το βράδυ, και μπορεί να χρειαστεί να δουλέψει μια εξτρά ώρα, να γυρίσει 10 η ώρα το σπίτι του. Ένας άνθρωπος, ακόμα και όταν είναι και στο 8ωρο του, μετά την 6η ώρα, μετά τις 6,5-7 ώρες, ξεκινάει η αποδοτικότητά του και ευθύνη. Δηλαδή, ένας εργοδότης ο οποίος θα επιλέξει να απασχολήσει έναν εργαζόμενο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ ή από τις 8 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ, πρέπει να σκεφτεί ότι ξέρεις τι, μήπως το εξτρά κόστος της αμοιβής του εργαζομένου, το εξτρά κόστος των εισφορών του εργαζομένου και το εξτρά κόστος, το άϊλο, το οποίο θα πέσει στην επιχείρησή μου, επειδή κατά πάσα πιθανότητα την 12η και 13η ώρα ο εργαζόμενος δεν θα μπορεί καν να σηκώσει τα μάτια του, δεν θα μπορεί να ανταπεξέλθει στην εργασία, μήπως είναι τόσο δυσβάσταχτη που δεν με συμφέρει και με συμφέρει, άντε καμιά φορά αν χρειαστεί να τον απασχολήσω για μία ώρα υπερεργασία, να βγάλει και ο εργαζόμενος 5, 6, 10 ευρώ παραπάνω, να κάνω κι εγώ τη δουλειά μου, γιατί ουσιαστικά είναι για μία ώρα, οπότε δεν με συμφέρει να προσλάβω καινούργιο υπάλληλο. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο πιστεύω θα απασχολήσει επιχειρήσεις οι οποίες θα επιλέξουν να εκμεταλλευτούν το συγκεκριμένο μέτρο και εν τέλει, κατά πάσα πιθανότητα, θα βγουν ζημιωμένες. Θα χαρώ να ακούσω και τη δική σας γνώμη στα σχόλια πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Ενδεχομένως να ακολουθήσει και δεύτερο βίντεο πάνω στο 13ωρο με στοιχεία επιχειρήσεων και εργαζομένων που έχουν μπει σε αυτό το παιχνίδι. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.